Και τώρα θα περάσουμε από το Μπέκου ντα Πανταρία. Δηλαδή το στενό του φούρνου, φαντάζομαι ότι θα υπάρχει ένας φούρνος εδώ, δεν μπορεί. Για να δούμε. Δεν μυρίζω κάτι εγώ. Υπάρχει ένα μαγαζί εδώ με πλυντήρια από ό,τι βλέπω. Και από ό,τι φαίνεται μπορούμε λοιπόν να έρθουμε να κάνουμε εδώ το πλυντήριο όμως αν θέλουμε, αλλά δεν χρειάζεται αφού είναι αρκετά μακριά, τα κάνουμε στο χέρι και τώρα πιο. Μέχρι να φέρεις εδώ τα ρούχα σου εντωμεταξύ να τα πλύνεις και να περιμένεις να πληθούν για να πας σπίτι. Δεν έχει νόημα. Νομίζω ότι θα τα πλύνεις και στο σπίτι σου. Είναι πολύ όμορφο αυτό το στενό. Ξέρεις τι μου θυμίζει εδώ πάρα πολύ? Τι? Την Ήλια Γκράντζι. Το νησάκι της Ήλια Γκράντζι στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Κάπως έτσι είναι και εκεί. Απλά εκεί δεν έχει παντού άμμο κάτω. Είναι λίγο. Σαν χώμα είναι πιο πολύ εκεί Λοιπόν, και λιγότερο. τώρα θα σου βάλω δύσκολα. Ήλια Γκράντζι ή Ζεριφουακουάρα. Πολύ δύσκολο. Άστο, την παίρνω πίσω την ερώτηση. Δεν γίνεται να απαντηθεί, είναι αδύνατο. Είναι και τα δύο μέρη τέλεια και δεν χρειάζονται συγκρίσεις όπως έχουμε πει και σε προηγούμενα βίντεο. Το σίγουρο είναι ότι αν πάρουμε μεταβλητές όμως και αρχίσουμε να τις μελετούμε ξεχωριστά, θα σου έλεγα για παράδειγμα ότι στην Ήλια Γκράντζι βρέχει πιο συχνά από ότι εδώ. Άρα για κάποιον που ενοχλείται πολύ από τη βροχή, θα προτιμούσε μάλλον να βρίσκεται εδώ πέρα, που καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου μιλάμε για 30 βαθμούς Κελσίου και ακόμα και στη χειρότερη των περιπτώσεων, ας πούμε, αν μιλάμε για βροχές, θα κρατήσουν λίγο και θα σταματήσουν. Στην Ήλια Γκράντζι, χτύπησες να είπες. Πάτησε ένα λάστιχο και να μην τα πέσω. Στην Ήλια Γκράντζι είναι πάρα πολύ τροπικό και έχει πάρα πολύ βλάστηση, πυκνή βλάστηση παντού και πολλά ζώα σε σχέση με εδώ. Ενώ εδώ είναι λίγο περισσότερο σαν μια μικρή έρημο δίπλα στο πάρκο της ερήμου. Οπότε για κάποιον που προτιμάει τροπική βλάστηση, πυκνή βλάστηση και βιοποικιλότητα, θα μπορέσει νομίζω να αξιοποιήσει περισσότερο τις μεταβλητές αυτές στην Ήλια Γκράντζι. Γιατί εκεί πέρα θα μπορεί να παρατηρεί ζώα, θα μπορεί να παρατηρεί φυτά, πάρα πολλά φυτά και υπάρχουν και πολλά μέρη που είναι προστατευμένα στην Ήλια Γκράντζι συγκεκριμένα, που είναι από τα αγαπημένα μας μέρη επίσης στην Βραζιλία, όπου υπάρχουν ας πούμε χελώνες οι οποίες αφήνουν τα αυγά τους εκεί στις παραλίες κλπ. Εγώ ήθελα να δείξω αυτό το καλώδιο εδώ, γιατί μας ρώτησαν μερικοί άνθρωποι τι είναι αυτά τα καλώδια και ρωτήσαμε και μας είπαν ότι μεταφέρουν τον ηλεκτρισμό. Ναι. Δηλαδή τα έχουν ψιλοθάψει έτσι κάτω από την άμμο και έτσι έχουν οι άνθρωποι ηλεκτρισμό. Τώρα, μάλλον είναι το καλώδιο μέσα στο σωλήνα, είναι προστατευμένο δηλαδή από αυτό το εξωτερικό περίβλημα και έτσι μεταφέρεται το ρεύμα σε όλα τα καταστήματα, στα εστιατόρια, στην παραλία, παντού. Έρχεται από πάνω, από κάπου ψηλά μας είπανε και ουσιαστικά επειδή υπάρχουν προβλήματα με βροχές και νερό κλπ. Τα βάζουν υπόγεια, αλλά τα καλύπτουν με αυτό το ειδικό κάλυμα, με αυτό το περίβλημα. Δηλαδή, άμα προσέξουμε εδώ πέρα, μέσα υπάρχουν καλώδια. Και τώρα περνάμε άλλο ένα όμορφο στενάκι. Μου αρέσει που βάζουν αυτά τα εμπόδια για να μην μπορούν να περάσουν τα οχήματα και τα μηχανάκια. Και έτσι με το που μπεις στο στενό έχεις την ησυχία σου. Γιατί στις κεντρικές οδούς ακούγονται λίγο τα μπούγκι και τα οχήματα 4x4 που μεταφέρουν τους τουρίστες. Και είναι πολύ πιο ωραία να υπάρχει ησυχία γενικότερα. Κάτι που δεν συνειδητοποιούμε όταν πάντα και παντού γύρω μας υπάρχει φασαρία. Εγώ, ας πούμε, έμενα στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες μεγάλες πόλεις για πάρα πολλά χρόνια της ζωής μου και δεν ενοχλούμουν από το θόρυβο. Αλλά τώρα, όταν πηγαίνω στην πόλη, ενοχλούμε. Δηλαδή, τι άλλαξε? Ο θόρυβος παραμένει ίδιος, αλλά εγώ ενοχλούμαι γιατί έχω βιώσει και την ηρεμία και τώρα την αναζητώ περισσότερο από ό,τι προηγουμένως. Αν βρεις την ησυχία σου, είναι πολύ δύσκολο να τη χάσεις πάλι μετά. Δεν το υπομένεις εύκολα αυτό. Ίσως να χρειάζεται πολύ καιρός εκεί κάπως να αναγκαστείς να μπεις σε αυτές τις συνθήκες. Αλλά για παράδειγμα, εγώ πλέον που έχω συνηθίσει να μην ζω σε μια τεράστια πόλη, όταν γυρνάω με πιάνει ένα ψυχοπλάκωμα πλέον και δεν αντέχω αυτό το χάος, ας πούμε, του Λονδίνου για παράδειγμα.